Ναι, βέβαια. Ελάτε. Γραμμόφωνο. Ελάτε, παιδιά, ελάτε. Εξαιρετικά. Λοιπόν, να σας το πω συνοπτικά, η ρετίνη εδώ στο χωριό είναι συνυφασμένη με την αμπελουργία. Δηλαδή για να φτιάξουν ρετσίνα, το πιωτό που πίνουμε, χρειάζεται αναλογία 0,5 με 1% ρετίνη από τα πεύκα. Από τα αρχαία χρόνια δούλευαν τη ρετίνη εδώ στο χωριό. Ό,τι συσχετίζεται με την αμπελουργία, συσχετίζεται και με τη ρετίνη. Έτσι λοιπόν μέσα στα μπέλια βρήκανε αυτό εδώ το κιούπι, το οποίο βάζανε κρασί μέσα στα μπέλια. Και είναι σύμφωνα με τους αρχαιολόγους, κάνανε τεκμηρίωση, δηλαδή ήταν αρχαιολόγοι, κάνανε τεκμηρίωση, κάναμε εμείς έτοιμα, να μας πούνε το κάθε αντικείμενο, όχι τι ιστορική αξία έχει, τι χρονολογία έχει. Λοιπόν, αυτό είναι προϊστορικής εποχής. Και είναι το μοναδικό έβδομο εδώ στην περιοχή μας που είναι προϊστορικής εποχής. Επίσης με τα μπέλια συσχετίζεται αυτό εδώ το αντικείμενο, το οποίο είναι στέφανα στους γάμους. Ήταν παράδοση η αμπελουργία όταν παντρευότανε να χρησιμοποιούν στέφανα από τα μπέλια. Και το τρίτο αντικείμενο εδώ στο μουσείο είναι αυτό εδώ το αντικείμενο, είναι από μολύβι. Έχει μια κανάτα κρασιού επάνω και τα γράμματα ΚＹΜΜ. Αυτό είναι 1 κιλό και 350 γραμμάρια. Αυτό εδώ το κουμάρ. Αυτό λέγεται σταθμίο, Ρενούλα. Σταθμίο είναι ζύγι, μπράβο. Είναι μονάδα βάρους, ας πούμε. Είναι κιζίκιο. Δηλαδή έχει κατασκευαστεί στην Κίζικο. Είναι μια περιοχή στην Προποντίδα, η οποία ήκμασε από τον 3ο μέχρι τον 9ο αιώνα μετά Χριστού. Και επίσης και αυτό είναι σταθμίο. Έχει τα γράμματα μη. Λοιπόν, αυτά με την αμπελουργία μετά θα συνεχίσουμε στο Μουσείο Ρετίνης. Τώρα για λογογραφικά γενικά θα σας πω, εδώ είναι 2 τουρκικές ζώνες.